Η τρίτη και πιο δύσκολη χρονιά για την λειτουργία της ΕΑΣ Εύρου είναι η χρονιά που διανύουμε, αφού οι πλημμύρες που έπληξαν για ακόμη μία χρονιά το νομό ήταν και το τελειωτικό χτύπημα για την συνέχιση της λειτουργίας της Ένωσης Αγροτικών Συνεταιρισμών Εύρου. Όπως δείχνουν τα μέχρι τώρα στοιχεία, οι παραγωγές θα είναι ελάχιστες φέτος λόγω των πλημμυρών και αν δεν υπάρξει άμεση ανταπόκριση από το κράτος, τότε δεν υπάρχει μέλλον και για την οργάνωση. Το πρόβλημα είναι μεγάλο για όλο το κύκλο το οποίο ασχολείται ειδικά με τα αγροτικά ζητήματα, όπως είναι οι ενώσεις και επίσης τα παραφερή επαγγέλματα που έχουν και οι ιδιώτες. Δεν θα υπάρχουν παραγωγές και αυτό μας δημιουργεί ένα έντονο πρόβλημα, γιατί οι οργανώσεις ζουν καθαρά από τις παραγωγές. Εμείς προσωπικά σαν ΕΑΣ Εύρου είναι τρίτη χρονιά και αν και αυτή τη φορά δεν βοηθηθούμε, γιατί τις προηγούμενες δύο φορές τις πλημμύρες δεν βοηθηθήκαμε πουθενά. Βοηθήθηκαν αυτοί που πουλούσαν παπούτσια, μπήκαν με εγγύηση δημοσίου, παγώσαν υποχρεώσεις τους και οτιδήποτε άλλο που μπορούσε και βοήθησε και έπρεπε να τα κάνει η πολιτεία και όπως πρέπει να τα κάνει και τώρα. Εμείς δεν συμμετείχαμε μέσα για διάφορους λόγους, ενώ μας είχαν βάλει να κάνουμε μελέτη. Κατατέθηκε και την είχαμε κάνει μέσω της Αγροτικής Τράπεζας, μας απέρριψαν για τους δικούς τους λόγους τότε η 25η Διεύθυνση. Πιστεύω ότι δεν μπορούμε πλέον να είμαστε έτσι. Εμείς πρέπει να δοθεί λύσεις, γιατί υπάρχουν και 80 εργαζόμενοι, οι οποίοι πλέον και αυτοί δεν αντέχουν, αλλά δεν αντέχουν και οργανώσεις να τους έχουν. Η παραγωγή τα προηγούμενα χρόνια στην περιοχή ήταν αισθητά μειωμένη. Οι φετινές πλημμύρες έρχονται να επισφραγίσουν την ακόμη μεγαλύτερη μείωση και σύμφωνα με τον κύριο Κιτσικίδη, η ΕΑΣ δεν μπορεί πλέον να ανταποκριθεί στις ανάγκες της την ίδια στιγμή που δεν υπάρχει και κανένα ενδιαφέρον για την στήριξή της. Οπωσδήποτε αυτές οι πλημμύρες είναι το τελειωτικό χτύπημά μας, γιατί όπως γνωρίζετε και όλοι, ήδη οι παραγωγές είναι πολύ μειωμένες με την καινούργια την ΚΑΠ. Επίσης είναι μειωμένες γιατί δεν υπάρχουν τιμές. Ακόμα να σας πω ότι οι ενώσεις τουλάχιστον τα δύο τελευταία χρόνια κάνουν κοινωνική πολιτική για τους αγρότες, και το λέω έτσι, γιατί να σας πω ότι πέρσι πληρώσαμε 20 λεπτά στον αγρότη γιατί έπρεπε να τον βάλουμε εμείς να σπείρει, γιατί δεν ενδιαφέρεται η πολιτεία, και σήμερα δεν μπορούμε να πουλήσουμε τα σκληρά σιτάρια ούτε 14 λεπτά. Το ίδιο πράγμα είχε γίνει και πρόπερσι. Νομίζω ότι πλέον δεν αντέχουμε και ότι πρέπει να δοθούν λύσεις. Αν θέλουν να κρατήσουν τις οργανώσεις, πρέπει να πάνε σε άλλες λύσεις ή να μας πούνε τελικά τι πρέπει να κάνουμε. 80 άτομα εργάζονται στην ΕΑΣ Εύρου και τα οικονομικά δεν μπορούν να καλύψουν ούτε τις ασφαλιστικές εισφορές τους. Όπως τονίζει ο κ. Κιτσικίδης, η μεταφορά του ΟΣΔΕ από την Πασαγέ στον ΟΠΕΚΕΠΕ θα αποτελέσει και την τελευταία σταγόνα που θα ξεχυλήσει το ποτήρι για την λειτουργία ή το κλείσιμο της ΕΑΣ. Αυτά τα προβλήματα υπάρχουν, δεν γίνανε τώρα μέσω από τις πλημμύρες. Εγώ έχω κάνει και γενικές συνελεύσεις, έχω φωνάξει και τον πρόεδρο των εργαζομένων όλης της Ελλάδος. Έχω μιλήσει με το δικό μας σωματείο πολλές φορές, με το εργατικό κέντρο. Οι λύσεις που θέλουν, όπως τις θέλουμε και εγώ όπως προσωπικά θέλω, γιατί δεν θέλω ούτε μισθούς να κόψω, ούτε κανένα να απολύσω. Αλλά στην ουσία όμως, όταν δεν μπορούμε πλέον να πληρώνουμε ούτε το ΙΚΑ, όχι να πληρώνουμε μισθούς, νομίζω ότι κάτι πρέπει να γίνει και πρέπει να δείξουν κατανόηση όλοι. Αν η πολιτεία αποφασίσει με κάποια μέτρα να στηρίξει την προσπάθεια να μην απολυθούν εργαζόμενοι, θέλει να ζήσουν οι οργανώσεις, γιατί έχει δημιουργηθεί και άλλο πρόβλημα. Το ΟΣΔΕ, από ό,τι μαθαίνω, και αύριο θα κατεβώ στην Αθήνα να συζητήσω με τον πρόεδρο του Καραμίχα, ομόφωνα οι Πασεγές αποφάσισε να μην το πάρει και να το κάνει ο ΠΚΠ. Δεν ξέρω τι παιχνίδια παίζονται, αλλά αυτό θα είναι χειρότερο από τις πλημμύρες, γιατί το ΟΣΔΕ στην ουσία απασχολεί τουλάχιστον τους 20-25 εργαζόμενους, από το οποίο βγάζουν και τους μισθούς τους. Αν θα γίνει και αυτό, τότε πραγματικά δεν έχει λόγο ύπαρξης οι οργανώσεις. Η καλλιεργητική περίοδος θα είναι άσχημη για τους αγρότες και την ΕΑΣ, αφού η μείωση της παραγωγής είναι ορατή για το μεγαλύτερο μέρος του νομού Εύρου. Αποζημιώσεις για όσα έχουν σπαρθεί θα δοθούν όμως. Μεγάλο είναι το ποσοστό των καλλιεργειών που δεν έχουν σπαρθεί και τα νερά αργούν να υποχωρήσουν. Όλες οι περιοχές έχουν πρόβλημα, σχεδόν όλος ο νομός, αλλά από εκεί και πέρα έχουν γίνει κάποιες συμφωνίες με τον κύριο Καρχιμάκη, δηλαδή θα αποζημιωθούν όσα είναι σπαρμένα. Μόλις τραβηχτούν τα νερά θα πάει άμεσα ο ΕΛΓΑ, θα αποζημιωθούν, και προσπαθούμε να βρούμε λύση και θα βρούμε λύση για αυτά τα οποία είναι πλημμυρισμένα και δεν έχουν σπαρθεί, να δοθεί μια αποζημίωση με κάποιον τρόπο.